Έστω ότι έχουμε τον Bob και την Alice. Ο Bob και η Alice θέλουν να επικοινωνήσουν μεταξύ τους και για λόγους ασφάλειας θέλουν να κρυπτογραφήσουν την επικοινωνία τους. Και για να το κάνουν αυτό, ο Bob στέλνει στην Alice το δικό του κλειδί και η Alice στέλνει στον Bob αντίστοιχα το δικό της κλειδί. Και με βάση αυτά τα δύο κλειδιά γίνεται η κρυπτογράφηση της επικοινωνίας. Όμως υπάρχει ένα πρόβλημα. Αν ένας τρίτος παρακολουθούσε την επικοινωνία τους από την αρχή, θα μπορούσε πολύ εύκολα να πάρει τα κλειδιά του Bob και της Alice και έτσι με ευκολία να παρακολουθεί την επικοινωνία τους. Οπότε η διαδικασία της κρυπτογράφησης είναι πρακτικά άχρηστη. Αλλά πώς θα ήταν αν ο Bob και η Alice μπορούσαν να ανταλλάξουν στην αρχή κάποιες μεταβλητές και με βάση αυτές να μπορούσαν να δημιουργήσουν μόνο το δικό τους κοινό κλειδί? Εδώ πέρα μπαίνει στη μέση το πρωτόκολλο Diffie-Hellman. Το πρωτόκολλο λειτουργεί ως εξής. Ο Bob και η Alice συμφωνούν να χρησιμοποιήσουν ένα κοινό πρωτοαριθμό π. Μετά συμφωνούν μεταξύ τους να χρησιμοποιήσουν ένα συγκεκριμένο primitive root μόντιουλο του π. Θα εξηγήσουμε λίγο αργότερα πώς γίνεται να βρούμε τα primitive root μόντιουλος ενός αριθμού. Για την ώρα έστω ότι διαλέγουν τον αριθμό 5. Τώρα η Alice επιλέγει να χρησιμοποιήσει έναν τυχαίο αριθμό τον οποίο τον ξέρει μόνο εκείνη. Αντίστοιχα το ίδιο κάνει και ο Bob. Η Alice τώρα θα υπολογίσει τον αριθμό α που ισούται με g στην a μόντιουλους π και θα το δώσει στον Bob. Ο Bob τώρα θα υπολογίσει τον αριθμό β που ισούται με g στην b μόντιουλους π και θα το δώσει στην Alice. Και τώρα γίνεται το εξής. Ο Bob θα υπολογίσει το s που ισούται με α στην b μόντιουλους π και η Alice θα υπολογίσει αντίστοιχα το δικό της s που ισούται με β στην α μόντιουλους π. Εδώ παρατηρούμε ότι το s του Bob και της Alice είναι ίδια. Αυτό σημαίνει ότι ο Bob και η Alice έχουν ένα κοινό κλειδί με το οποίο μπορούν να κρυπτογραφήσουν την επικοινωνία τους χωρίς ο τρίτος να μπορεί να το υπολογίσει. Και αυτό ήταν το πρωτόκολλο Diffie-Hellman. Πάμε τώρα να δούμε πώς γίνεται να βρούμε τα primitive root μόντιουλο ενός αριθμού n. Αλλά πρώτα πρέπει να δούμε πώς λειτουργεί η συνάρτηση Euler. Η συνάρτηση Euler έχει τρεις ιδιότητες. Η πρώτη ιδιότητα λέει ότι ένας αριθμός a είναι πρώτος, τότε το φ του a ισούται με a μείον 1. Η δεύτερη ιδιότητα λέει ότι ένας αριθμός a ισούται με c στην b, όπου το c είναι πρώτος αριθμός, τότε το φ του c στην b ισούται με c στην b μείον c στην b μείον 1. Τέλος, η τρίτη ιδιότητα λέει ότι αν ο μέγιστος κοινός διαιρέτης ή αλλιώς GCD δύο αριθμών a και b ισούται με 1, τότε το φ του a επί b ισούται με φ του a επί φ του b. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα για την κάθε ιδιότητα. Για την πρώτη ιδιότητα, έστω ότι a ίσον 13. Εφόσον το 13 είναι πρώτος αριθμός, αυτό σημαίνει ότι το φ του 13 ισούται με 13 μείον 1, που ισούται με 12. Στη δεύτερη ιδιότητα, ας πούμε ότι το a ισούται με 343. Το 343 ισούται με 7 στην τρίτη, όπου το 7 είναι η βάση και είναι πρώτος. Αυτό σημαίνει ότι το φ του 7 στην τρίτη ισούται με 7 στην τρίτη μείον 7 στην 3 μείον 1. Δηλαδή 7 στη Δευτέρα. Και αυτό μας κάνει 294. Τέλος, ας πούμε ότι το c ισούται με 21. Το 21 γράφεται αλλιώς 3 επί 7. Ο μόνος κοινός διαιρέτης που μπορεί να διαιρέσει αυτά τα δύο νούμερα είναι η μονάδα, με αποτέλεσμα να είναι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης τους. Οπότε ισχύει ότι το φ του 3 επί 7 ισούται με φ του 3 επί φ του 7 και με βάση την πρώτη ιδιότητα μας κάνει 2 επί 6, που στην τελική μας κάνει 12. Τώρα πάμε να δούμε πώς γίνεται να βρούμε τα primitive roots μόντιουλο του νη. Αρχικά, εφόσον στο πρωτόκολλο Diffie-Hellman δεν υπάρχει το Q, το νη αναγκαστικά ισούται με π. Έστω λοιπόν ότι το π ισούται με 17. Το π είναι πρώτος αριθμός, οπότε το φ του π ισούται με 16.
Τώρα θα κάνουμε το εξής. Θα φτιάξουμε ένα πίνακα όπου στον άξονα χ και ψ θα έχει όλους τους αριθμούς από το 1 μέχρι και τον αριθμό που μας έδωσε η συνάρτηση του Euler, δηλαδή 16. Τώρα ο στόχος μας είναι ο εξής. Θα πρέπει να βρούμε ποιοι αριθμοί από τον άξονα ψ είναι primitive roots μόντιουλο του π. Και για να το κάνουμε αυτό θα χρησιμοποιήσουμε σε κάθε πιθανό συνδυασμό το α εις την χ μόντιουλους π. Τα αποτελέσματα που θα πάρουμε είναι αυτά. Στόχος μας είναι να επιλέξουμε τους αριθμούς A κατά τους οποίους τα αποτελέσματα που έχουμε πάρει δεν επαναλαμβάνονται. Για παράδειγμα, στην πρώτη σειρά όπου το A ισούται με τη μονάδα, βλέπουμε ότι επαναλαμβάνεται ο αριθμός 1. Στη δεύτερη σειρά όπου το A ισούται με 2, βλέπουμε ότι ακολουθείται ένα συγκεκριμένο pattern, δηλαδή επαναλαμβάνονται αριθμοί. Οπότε και το 2 το απορρίπτουμε. Τώρα στην τρίτη σειρά όπου το A ισούται με 3, δεν βλέπουμε καμία επανάληψη κάποιου αριθμού. Αυτό σημαίνει ότι το 3 είναι ένα primitive root μόντιουλο του π. Αν ελέγξουμε λοιπόν όλες τις σειρές, θα καταλήξουμε ότι τα primitive roots μόντιουλο του π είναι το 3, 5, 6, 7, 10, 11, 12 και 14. Και αυτό σημαίνει ότι το G μπορεί να πάρει όποια από αυτές τις συγκεκριμένες τιμές θελήσουμε. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.